Viva show! Τι show, η Παγκλάνα. Δεν βαριέσαι. Άλλο! Άλλο, the towel. Άλλο! Γιούχου. Kiss the luckies! Κοίτα, ο άλλος, κοίτα πάνω. Ο άλλος μοιράζει φιλιά, αυτά είναι. Κοίτας ρε φίλε, στο καλό. Bye bye. À tout à l'heure. Bon voyage. Έτσι, μπράβο. Happy Πούλα τα journey, κύριε have a nice journey. Έλεκο να έχω για τα Κάνε χέρια το σου. μπουρνούζι εκεί πέρα. Το προνές να βγει. Έλα, take off the μπουρνούζι. The towel. The towel. Take it off. Μπουρνούζι. The towel, take it off. The towel. The towel. Take off the μπουρνούζι. Take off the μπουρνούζι. Viva show. The towel, take it off. Είσαι μας καλά στο πλένο τώρα. Κάπου εδώ, καλά. Ω, την κάτσαμε. Royal Princess Hamilton, αναχώρηση από Πειραιά. Έλα δεξιά, τι μας κάνεις τώρα. Έλα τώρα είναι. Μας τώρα χαμήλωσε το λίγο. Χαμήλωσε τον. Πάρ' το δεξιά. Κάτω υποβρύχιο. Και από κάτω. Δεν θέλει και πολύ. Τι σάπα να βρω, το θέλω να βγάλεις. Παρταλιούς. Σκύψε. Α, μπράβο. Έτσι, δώσ' του λίγο να φύγεις. Κόφτω δεξιά, άλλο μάστορα, δρόμο. Όλα δεξιά. Κόφτω δεξιά, μάστορα. Τα σίδερα δεξιά, τα καράβια αριστερά. Κόφτω δεξιά, του πάρε. Τα σκραπ δεξιά. Τα σκραπ στα δεξιά. Έλα πιλότε πήγατε και εκεί να πούμε. Πάλι άντε φέρνω τώρα. Ναι. Γελάτε όλοι, δεν κατάλαβα.